με αφορμή την έκδοση του δεύτερου φωτογραφικού και ιστορικού λευκώματος της Παλίνης, αποφασίσαμε να χαρίσουμε στα μέλη και τους φίλους του Παλιναία αυτό το DVD, το οποίο περιέχει κάποιες φωτογραφίες που δεν καταφέραμε να τυπωθούν στο λεύκωμα, καθώς και το μικρό αφιέρωμα στον Τρίγο που έγινε από το σύλλογό μας τον Οκτώβριο του 2003. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για την αγάπη και την εμπιστοσύνη με την οποία μας περιβάλατε όλα αυτά τα χρόνια στην προσπάθειά μας. Η κύρια σχολεία των κατοίκων της Παλίνης ήταν η αμπελοκαλλιέργεια. Η ποικιλία του σταφυλιού ήταν πρώτης ποιότητας, γι' αυτό και το κρασί, με το μεράκι και τη σχολαστικότητα των αμπελουργών, ήταν κατά γενική ομολογία το καλύτερο των Μεσογείων. Γύρω στα 1913, επί Πρωθυπουργίας Ελευθερίου Βενιζέλου, η γη επιτέλους δόθηκε στους αγρότες που την καλλιεργούσαν. Ο τελευταίος ιδιοκτήτης του Τσιφλικιού ήταν ο Δημήτρης Καλιφρονάς. Το μεγαλύτερο μέρος του, τα 2/3, πέρασε στα χέρια των αγροτών, που όμως αναγκάστηκαν να χρεωθούν και να πληρώσουν διπλές και τρίτιπλες αποζημιώσεις στα αφεντικά για να πάρουν τα κτήματα, ενώ το υπόλοιπο 1/3 παρέμεινε στον Τσιφλικά. Τα 2/3 που απολωτριώθηκαν χωρίστηκαν σε 50 κλήρους. Κληρώθηκαν σε 48 οικογένειες κολύγων, ενώ οι υπόλοιποι 2 κλήροι δόθηκαν στην εκκλησία και το σχολείο. Το 1917 έγινε και ο πρώτος συνεταιρισμός, ο οποίος ανέλαβε και τη διαδικασία της διανομής. Εισέπρατε το αντίτιμο του κάθε κλήρου με τιμή 300 δραχμών το στρέμμα για να ολοκληρωθεί η εξαγορά του από κάθε κληρούχο. Πρώτος πρόεδρος του συνεταιρισμού ήταν ο Κωνσταντίνος Λεβαντής και μετά ο Σωτήριος Μπέλβας. Από επίσημα έγγραφα του συνεταιρισμού που υπάρχει μέχρι σήμερα, έχουμε την ίδρυσή του το 1931 με πρόεδρο τον Αθανάσιο Ιωάννου Ρεντούμη και γραμματέα τον Χρήστο Γιαννάτο. Επίσης, την ίδια χρονιά ιδρύεται από την Ένωση Εινοποιητικών Συνεταιρισμών Αττικής το Εινοποιείο, το γνωστό μας παρακράτημα, που βρίσκεται δίπλα από το συγκρότημα Γυμνασίου Λυκείου στην Παλίνη. Γρήγορα, όταν αισθάνθηκαν τη γη δική τους, φύτεψαν νέα μπέλια, νέες ελιές και πολλαπλασίασαν την παραγωγή. Στη συγκομιδή ασχολούνταν όλη η οικογένεια. Τη μια εβδομάδα όλοι τριγούσαν του ενός, την άλλη του άλλου. Γύρω στα 1927, στον περίγυρο του τέος Τσιφλικιού, άρχισαν να χτίζονται ωραιότατα πέτρινα σπίτια και νεοκλασικά, ευρύχωρα δωμάτια, βεράντες, κήπους και χαγιάτια. Πάντα εκτός από τις αποθήκες, το πατητήρι, τα χαγιάτια για τις σούστες, έφτιαχναν και υπόγειο όπου άφηναν χώμα το δάπεδο και ένα μικρό παραθυράκι βορεινό και τοποθετούσαν τα βαρέλια για να ζυμωθεί ο μούστος και να οριμάσει το κρασί σε σταθερή θερμοκρασία μέσα σε απόλυτη καθαριότητα και ασβεστομένους τοίχους. Το παλιό εινοποιείο Πέτρου κατασκευάστηκε από τους Ιωάννη και Μαρία Πέτρου στις αρχές της δεκαετίας του 60. Το εργοστάσιο, που βρίσκεται επί της λεωφόρου Μαραθώνος, έχει συνδεθεί με τους κατοίκους της Παλίνης. Αφενός διότι πολλοί συμπολίτες μας εργάζονταν εκεί, αλλά και διότι τα 2 αδέλφια συμμετείχαν στη ζωή της πόλης. Το κρασί Παλίνη ήταν γνωστό για την ποιότητά του, γι' αυτό ήταν πολύ ακριβό και γινόταν και εξαγωγή σε ευρωπαϊκές χώρες. Στη διαθήκη της η Μαρία Πέτρου άφησε το εργοστάσιο στο ελληνικό δημόσιο και τώρα έχει περιέλθει στο Δήμο Παλίνης με σκοπό να λειτουργήσει ως μουσείο και κέντρο ηνικής παράδοσης και πολιτισμού. Σήμερα, οι παλιοί και νέοι κάτοικοι της Παλίνης αναζητούν την ιστορία της. Ένας τόπος χωρίς ιστορία δεν έχει μέλλον. Κάθε μέρα γίνεται πιο έντονη και επιτακτική η ανάγκη ύπαρξης ενός μουσείου που θα στεγάσει τις αναμνήσεις μας. Ο σύλλογος μας έχει επανειλημμένα προτείνει το μουσείο αυτό να στεγαστεί στο Εινοποιείο Πέτρου.
το 1932 ο νομός δεν ήταν Αττικής, ήταν Αττικοβιωτία. Είχαν κάνει την ένωση, ΕΟΣΑ τη λέγανε, Ένωση Συνοποιητικών Συνεταιρισμών Αττικοβιωτίας. Θήβα, Σπάτα, Λιόπες, αυτά, μεταξύ των οποίων ήταν και αυτό εδώ το παρακράτημα της Παλίνης, από τα πιο κεντρικά κτλ. Αυτά συνεχίσανε και παίρνανε, η παραγωγή το λέγανε παρακράτημα. Δηλαδή μέσα όταν περίσσευε στα φύλλα από τις αγορές, το ρίγρανε μέσα σε αποθήκες και το πουλούσανε το χειμώνα κτλ. Πέρασε ο καιρός, χώρισαν ο νομός, έγινε Αττικής και άλλος Οβιωτίας και ήτανε 4-5, δεν ξέρω πόσα ακριβώς ήτανε η Παλίνη, τα Σπάτα, το Κοροπή, η Κερατέα, αυτά ήταν για τους αγρότες. Άρχισαν ένας συνεταιρισμός να εργάζεται για λογαριασμό του για τους παραγωγούς της περιφερείας. Εδώ το λέγανε Αγροτικός Συνεταιρισμός Παλίνης, ο άλλος Σπάτα, Αγροτικός Συνεταιρισμός Σπάτα, και όλοι αυτοί οι συνεταιρισμοί της Αττικής πλέον, 4-5 πως είχαν την Ένωση Ινοποιητικών Συνεταιρισμών Αττικής, ΕΟΣΑ, Αμπελουργικός Συνεταιρισμός Αττικής. Ξεχώρισε από τη Βιωτία. Ένας δουλεύανε, άλλοι τον νοικιάζανε, άλλοι αυτό, έμενε, αλλά δεν προχωρούσε καλά, γιατί σαν συνεταιρισμοί δεν υπήρχε το ιδιωτικό ενδιαφέρον να προχωρήσει. Εδώ από το 70 και έπειτα αρχίσανε και το εκμεταλλευότανε ο κάθε συνεταιρισμός μόνος του, και εδώ της Παλίνης είχε ένα καλό σταφύλι, ήτανε τραγανό, έπιανε 12,5-13 βαθμούς και είχε την καλύτερη φήμη. Εφημίζει το δηλαδή το άσπρο κρασί το Σαββατιανό, το οποίο ήτανε ονομαστό. Γι' αυτό λεγόταν η Ρετσίνα, μεσογείτικη. Βασικά ήτανε της Παλίνης, το Λιόπεση που λέγανε η Παιανία, τα Σπάτα, το Κοροπή και η Κερατέα. Η Κερατέα λιγάκι είχε σίδερο περισσότερο, γιατί ήταν κάτω κοντά στο Λαύριο και αυτά, και ήταν πιο βαριά. Ενώ εδώ επάνω η Παλίνη είχε λεπτό σταφύλι, γι' αυτό υπήρχαν και εμφιαλωμένα τότε. Κάποιος Πέτρου, χημικός, ο Γιώργος ο Πέτρου, ο συνεταιρισμός είχε καλούς παραγωγούς που ενδιαφέρονταν, ο Πέτρου, ο Κοντογιάννης, οι Ρεντούμιδες, επειδή είπαμε ότι ήταν το σταφύλι τους ωραίο, λεπτό και ευαίσθητο, πολλές φορές οι καιρικές συνθήκες τους τα χάλαγε, αλλά και πάλι είχαν καλά σταφύλια. Εδώ και εφημίζεται το σταφύλι της Παλίνης, όπως ο Πέτρου που είπαμε, ο χημικός που είχε εδώ πέρα αυτή την εμφιάλωση, το είχε διαφημίσει πολύ και είχε την καλύτερη φήμη και ήταν και καλύτερο σαν σταφύλι. Το 1977 έτυχε πλέον, το ενίκησα εγώ, Χριστόφορος Φρούσιος, το οποίο το διατήρησα μέχρι το 80 που το έδωσα στην κόρη μου και συνεχίζει η κόρη μου τώρα αυτή τη στιγμή. Εδώ βασικά ο μούστος που φτιαγνότανε πήγαινε βασικά στους παραγωγούς τους ίδιους ή το πουλούσανε σε ξύλινα βαρέλια, βασικά δρύινα, τα οποία θεωρούνται και τα καλύτερα τα ξύλινα, και έβγαζαν πάντοτε καλό κρασί, το ονομαστό μεσογείτικο η Ρετσίνα. Τώρα προωθείται το αρετσίνο το περισσότερο, σαν πιο λεπτό. Γίνεται καλή εξόδευση, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και όλη η παραγωγή κοντά σε αυτό ξοδεύουμε και άλλα της περιφερείας εδώ, Λευκά.
από σταφύλι σαββατιανό. Πρώτα είχαν και το κόκκινο, μετά το καταργήσανε. Επειδή λέρωνε τα τραπέζια στις ταβέρνες το κόκκινο σταφύλι, λίγο πολύ το καταργήσανε. Και δουλεύει το ονομαστό η Ρετσίνα Μεσογείο και το αρετσίνο το Μεσογείο. Παίρνουμε το σταφύλι, το εινοποιούμε σιγά σιγά από μούστο, γίνεται κρασί, ζυμούνται εδώ πέρα και το δίνουμε πλέον ή μούστο ή μετά ή μη ζυμωμένο ή πλέον ζυμωμένο τελείως κρασί. Όλο το χρόνο ξοδεύεται. Εδώ το εινοποιείο μας είναι πάνω στη λεωφόρο Μαραθώνος, είναι κεντρικό, είναι καλό στέκι και έχουμε σταθερή και αρκετή κατανάλωση του προϊόντος. Ναι, πάμε. Έχω γεννηθεί το 24. Από το 35 ξεκίνησα που έβγαλα το σχολείο τις εργασίες στα χτήματα. Είχαμε τα μπέλια τα οποία παίρναμε λεφτά από άλλο εισόδημα, δεν είχαμε. Είχαμε το λάδι, τις ελιές, μαζεύαμε. Ερχόταν και κάναμε τα περιοχή μας τα μπέλια μέχρι την τελευταία ώρα Αύγουστο μήνα. Ο Σεπτέμβρης, περιμέναμε το Σεπτέμβρη. Στις 14 Σεπτέμβρη, μετά του Σταυρού, γινόταν γενικό τρίγος. Είχαμε ετοιμάσει τα κουφίνια, τις σούστες, τα ζώα τα εισμένα, φτιαγμένα καλά. Οι εργάτες που παίρναμε για να τριγίσουν τα μπέλια ήταν από την Εύβοια, από τα νησά, τα Γίστρη. Είχαμε μάλιστα συγγενείς από εκεί που μας ερχόντουσαν και τριγάγαμε. Οι γυναίκες τριγάγανε και οι άντρες ήταν στα πατητήρια που πατάγανε τα σταφύλια. Και κοιτούσε ο καθένας ποιος θα φτιάξει καλύτερο σταφύλι, να έχει το καλύτερο άλογο να τα κουβαλάει. Παράγαμε, τα ρίχναμε στο πατητήρι. Μόλις έρχονταν στο πατητήρι, ξεκινάγανε οι εργάτες οι άντρες και πατάγανε τα σταφύλια. Τα πατάγανε τα σταφύλια, γεμίζανε το λάκκο, ρουλάκι το λέγαμε, 2.000 κιλά, 3.000 κιλά κρασί και ερχόντουσαν οι εμπόροι και το παίρνανε. Το καλό κρασί πρέπει να έχει 12-12,5 το πολύ το ανώτερο γράδο. 12,5. Άμα ήταν 13-14 ήταν υποχρεωμένος ο χημικός να μας δώσει συνταγή τι θα βάλουμε μέσα και αναγκαζόταν να βάζει και λίγο ζάχαρη. Οι ποικιλίες ήταν όχι και πολλές. Αυτό που ήταν η ποικιλία του είχε την ποσότητα τη μεγάλη ήταν το σαββατιανό. Είχαμε το ροντίτι, είχαμε το ραζακί, αυγουλάτα, τέτοια, αλλά τα αυτά είχαμε ίσα ίσα για να έχουμε να φάμε το καλοκαίρι από την ώρα που συνόντουσαν μέχρι την ώρα που θα τριγάγαμε. Εν τω μεταξύ, που ήρθε η εποχή του τρίγους, είχαμε βγάλει τα βαρέλια και τα ετοιμάζαμε και αυτά, τα καθαρίζαμε, τα ξεφουντώναμε, τα ξύναμε καλά μέσα, τα πλέναμε με μπόλικα νερά και μετά τα φουντώνε ο βαρελάς, ερχόταν στο σπίτι, τα πήγαιναμε εκεί και τα φουντώνε και εμείς τα ξαναπλέναμε εκείνη την ώρα και τα είχαμε έτοιμα για το κρασί. Αφού βάζαμε το κρασί, βάζαμε σε ένα μπουκάλι δείγμα και το πηγαίναμε στο χημικό να μας πει τι θα του βάλουμε μέσα, τι χρειάζεται. Για να φτιάξει τους βαθμούς, να το φέρει στο 12-12,5 για να γίνει η κατανάλωση. Από την ημέρα που βάζαμε το μούστο στο βαρέλι, το ανακατεύαμε, το είχαμε μια εβδομάδα, 10 μέρες, με ένα φελό ανοιχτό από πάνω για να παίρνει αέρα που έβραζε, γιατί βράζε ο μούστος. Μετά όταν ψινόταν το κρασί τις 30 μέρες ύστερα, σφραγίζαμε το βαρέλι από πάνω με γύψο, με το φελό
Και περιμέναμε τώρα να σαραντήσει, λέγαμε οι παλιοί, για να ανοίξουμε να πιούμε κρασί, να το δοκιμάσουμε. Ξεκινάγαμε, πίναμε κρασί. Καλύτερο κρασί, όπως μαθαίναμε από ένα γεροχωριά που είμαστε, ήταν το Μαρκόπουλο, το Μαρκό και στα Σπάτα, αλλά αυτό που είχε προσέξει ένας χημικός είχε έρθει από τη Έλληνας, είχε πάει στο εξωτερικό, είχε κάνει πολλά χρόνια χημικός. Ήρθε μετά, άνοιξε δεξαμενές, φτιάξε και έβαζε κρασάκι. Είχε βρει τη σπαλίνη στο κρασί ένα άρωμα το σταφύλι είχε. Ήταν πολύ διαφορετικό από όλα τα χωριά εδώ πέρα. Μεγαλοπαραγωγούς είχαμε πολλούς. Ήταν συνεταιρισμός όλος, να πούμε, ένας τους να φτιάξει καλύτερα αμπέλια τον άλλον. Η λακκαία ήταν μουτσινέοι, κοντζιάδες, διάφοροι, να πούμε. Κοιτούσαν να φτιάχνουν το καλύτερο σταφύλι. Η οικογένειά μου του Ιωάννου Σωτηρίου Μπέλμπα και παλιότερα του παππού μου Σωτηρίου Μπέλμπα ξεκινάει από πρωτού το 1821. Είμαστε οι παλαιότεροι κάτοικοι της Παλίνης. Κρατάμε αυτό το έθιμο από γενεά σε γενεά και προσπαθούμε να προσφέρουμε μια ποιότητα, όχι ποσότητα. Δηλαδή χρησιμοποιούμε τον παλιό τρόπο, τον πατροπαράδοτο τρόπο, να πατάμε τα σταφύλια με τα πόδια, με τη στιφιλιά και μετά να τα βάζουμε σε δρύνα βαρέλια. Αυτό το σύστημα το κάνουμε χρόνια και θα το προσπαθούμε να το διατηρήσουμε και αργότερα τα παιδιά μας. Λοιπόν, όπως είδατε είναι το πουρλάκι από εκεί. Μόλις γεμίσει ο μούστος το μεταφέρουμε με μια αντλία στα βαρέλια και τα βαρέλια χρονολογούνται πολλά χρόνια. Το σπίτι μας εδώ φτιάχτηκε και το πατητήρι το 1938. Εδώ και στη φιλιά είναι πάνω από πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 150-170 χρόνια, 3 γενναίες και όπως βλέπετε απάνω είναι με ξύλα που έχουν φτιαχτεί η στέγη με κεραμίδι. Τα ντουβάρια είναι χτισμένα με ξύλο, με πέτρα χοντρή γκονάρια. Αυτό μετράμε το μούστο, το γράδο, δηλαδή γραδάρουμε το μούστο και το καλύτερο γράδο δηλαδή πρέπει να είναι εκεί στα 12 και 4, 12,5. Και η παραγωγή φέτος και καλό σταφύλι έχει και καλό γράδο έχει, γύρω στα 12. 12 και 4 και... αφού γραδάρουμε και βλέπουμε ότι είναι πολύ καλό το γράδο, γιατί αν δεν το γραδάρουμε πρώτα δεν αρχίζουμε να πατάμε. Πρέπει να έχει καλό γράδο για να αρχίζουμε να πατάμε. Δεν είναι όπως η βιομηχανία. Και μετά, όπως είπα πρωτήτερα, το ρίχνουμε στα βαρέλια. Τα ξινά του ρίχνουμε μόνο, ό,τι μας λέει ο χημικός. Δεν ρίχνουμε συντηρητικά, δεν βάζουμε τίποτα άλλο. Και σε 40 μέρες το κρασί γίνεται.
προσθέτουμε 2 κουταλιές ρετσίνη και μετά σφραγίζουμε το βαρέλι από πάνω με γύψο. Και μετά από 50 μέρες ανοίγουμε το βαρέλι, βάζουμε την κράνουλα δηλαδή και αρχίζουμε και δίνουμε σε όποιος θέλει λίγο κρασί να πιει. Αυτό το ξύλο είναι από οξιά και λέγεται ντουγένι. Και αυτό το χρησιμοποιούμε αφού εδώ ο μάσορας έχει σπάσει τα φύλλα, τα έχει πατήσει λίγο με το πόδι και εδώ κάθεται το παιδί και στραγγίζει ο μούστος. Και αφού στραγγίξει καλά ο μούστος, το παίρνουμε με το πυρούνι και το βάζουμε εκεί στη φυλλιά για να στιφτεί. Αυτό είναι ένα δρύνο βαρέλι. Είναι πάνω από 150 χρόνια. Το φτιάχνουν κάθε 2 χρόνια, το δίνουμε σε βαρελάκι και κάνουμε τη συντήρηση. Εδώ στα ξύλα, στη γράδωση λέμε εδώ πέρα που ενώνεται μεταξύ τα 2 ξύλα, βάζει ο βαρελάς σάθα και μία σαν κόλλα και ενώνεται το βαρέλι και μετά με τις ντούγες το χτυπάει και δένει. Θέλει κάθε 2 χρόνια συντήρηση, το πολύ 3. Όπως είπα, δρύνο βαρέλι, αφού γεμίσει με μούστο, βάζουμε εδώ πέρα το γύψο για να μην ζεθειμένει καθόλου. Αυτό είναι το μέτρο. Δηλαδή, μέτρο λέγεται πόσα κάρα μέσα έχει το πουρλάκι. Από εδώ μέχρι εδώ λέγεται 1 κάρο. Από εδώ μέχρι εδώ 2 κάρα, 3 κάρα, 4 κάρα, 5 κάρα, 6 κάρα. Γι' αυτό και οι παππούδες μας το είχαν σημειώσει. Και μετράμε πόσα κάρα έχει μέσα το πουρλάκι. Περιπίν, εδώ είμαστε στα 2 κάρα. Χωράει 6 κάρα, θέλουμε να γεμίσουμε 6 κάρα σε βαρέλια, οπότε το πουρλάκι πρέπει να γεμίσει. Τώρα είμαστε περίπου εκεί στα 2 κάρα και θέλουμε άλλα 4 κάρα για να γεμίσει το πουρλάκι και να κάνουμε τη μετακόμιση στα βαρέλια. Αυτό το βαρέλι, όπως σας είπα και τα προηγούμενα, είναι και αυτό δρύνο και χρονολογείται από το 1700. Και μάλιστα από ό,τι μου έλεγε ο πατέρας μου, έκανε το ωραιότερο κρασί, ίσως γιατί ήταν και πιο καλό το ξύλο τότε το δρύνο από τα σημερινά, δεν ξέρω. Πάντως έκανε το καλύτερο κρασί μέχρι πέρσι. Τώρα δεν το χρησιμοποιούμε γιατί κάπου έχει χαλάσει, αλλά μέχρι πέρσι το χρησιμοποιούσαμε και γινόταν το καλύτερο κρασί.